Γεια σας, είμαι ο Βασίλης από την OURCB και πριν από 6 μήνες περίπου σας είχαμε ανακοινώσει μέσω των social media για τον ερχομό ενός νέου μοντέλου από την OURCB. Μπορεί ο χρόνος αυτός να ήταν λίγο παραπάνω από το αναμενόμενο, αλλά αυτό μας βγήκε σε καλό, διότι το νέο μοντέλο το οποίο κατασκευάστηκε από εμάς είναι κάτι καινοτόμο και κάτι το οποίο θα έχει και αυτό μεγάλη επιτυχία, όπως έχουν και τα άλλα μοντέλα της OURCB. Λοιπόν, έφτασε η στιγμή αυτή να σας το παρουσιάσουμε και αφού θα σας παρουσιάσουμε το σκάφος και θα το δείτε και σας πω και λίγα λόγια για τα τεχνικά χαρακτηριστικά, μετά θα πάμε και στη θάλασσα, όπου θα δείτε και εκεί ακριβώς τι είναι το νέο μοντέλο και τι κάνει το νέο μοντέλο στη θάλασσα. Λοιπόν, το νέο μοντέλο είναι αυτό εδώ, μισό λεπτό να σας το δείξω. Είναι αυτό εδώ και ονομάζεται, όπως βλέπετε και εσείς στο όνομά του, νέο. Βέβαια, δίπλα στο νέο βλέπετε και ένα R, έτσι, το οποίο σημαίνει ότι το νέο αυτό μοντέλο λέγεται νέο R, που σημαίνει regular. Υπάρχει και ένα επόμενο μοντέλο ακριβώς με την ίδια γάστρα και με το ίδιο σχήμα όπως το βλέπετε αυτό εδώ πέρα, το οποίο θα ονομαστεί νέο S, το οποίο θα είναι το special. Το νέο μοντέλο είναι αυτό, όπως βλέπετε η γάστρα έχει κάτι καταρχήν καινοτόμο. Η καινοτομία, όπως βλέπετε, είναι η κυματιστή γάστρα που έχει, η κυματιστή ίσαλο που βλέπετε εδώ. Έχει φωτιστικό σώμα εσωτερικά του σκάφους. Έχει τη νέα παγκίστρωση, την οποία κατασκευάζεται από εμάς σε 3D printing, και το χαρακτηριστικό της είναι ότι πλέον δεν μπλέκεται καθόλου η πετονιά μας ή το νήμα μας στην απαγκίστρωση, αφού έχει μια ειδική σχεδίαση έτσι ώστε να φεύγει γρήγορα και να απελευθερώνεται γρήγορα το νήμα ή η πετονιά, ώστε να μην έχουν κανένα πρόβλημα. Όσον αφορά τα τεχνικά χαρακτηριστικά του σκάφους, να σας πω το εξής. Ο κινητήρας που φοράει είναι τριφασικός. Είναι εφάμιλος του κινητήρα που φοράει το γνωστό P3 της αγοράς. Το speed controller που φοράει, δηλαδή ο έλεγχος ταχύτητας, είναι και αυτός τριφασικός φυσικά, αφού ο κινητήρας είναι τριφασικός. Είναι υδρόψυκτο. Η τηλεκατεύθυνση που θα έχει το σκαφάκι αυτό θα είναι η γνωστή Turnigy i6 με τον δέχτη τον Β, τον α6Β. Η εμβέλειά του θα είναι και αυτή, όπως και τα άλλα μοντέλα, 400 με 600 μέτρα ανάλογα τις συνθήκες. Η μπαταρία που θα φοράει θα είναι 10.000 mAh 4S τετράσελη, και η αυτονομία του σκάφους αυτού, επειδή έχει αυτό το μοναδικό σχεδιασμό στη γάστρα του και τον πολύ μικρό του βάρος, θα ξεπερνάει τις 12 βολές στα 300 μέτρα. Αυτό που μπορείτε να δείτε σε αυτό το σκάφος είναι η χαρακτηριστική καμπύλη που κάνει στην ίσαλο γραμμή εδώ. Εδώ που πατρεύεται δηλαδή το σκαρί μας με την κουβέρτα μας. Η κάθε καμπύλη έχει σχεδιαστεί με μοναδικό τρόπο και πιστέψτε μου ότι κάθε καμπύλη από αυτό το σκάφος έχει τη σημασία του. Ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτού του σκάφους είναι ότι το σκάφος αυτό ξετουμπάρει. Δηλαδή, αν θα μας γυρίσει τον καιρό, ξαναεπανέρχεται στην κανονική του πλευρά. Έχουμε σχεδιάσει πάρα πολλές γάστρες αυτά τα χρόνια. Άλλες έχουν πετύχει, άλλες έχουν αποτύχει. Απλά θα σας πω ότι αυτή η γάστρα είναι κάτι το μοναδικό και κάτι που ειδικά και εγώ ο ίδιος εξεπλάγει όταν είδα την πλεύση του στη θάλασσα. Όπου θα τη δείτε και εσείς σε λίγο. Πραγματικά νομίζω ότι ξεπεράσαμε αυτό με αυτό το σκάφος και πιστέψτε με πραγματικά ότι όποιος πάρει αυτό το σκαρί θα μείνει με το στόμα ανοιχτό όσον αφορά τις επιδόσεις του. Είχαμε την τύχη να δώσουμε ένα τέτοιο σκαφάκι πριν ακόμα σας το παρουσιάσουμε στον Αντώνη Λαγουταρέλη, και ο Αντώνης, μετά από αρκετά ψαρέματα που έκανε και αρκετές δοκιμές, ήρθε και μας είπε ο άνθρωπος ότι αυτό το πράγμα σε σκάφος δεν το έχει ξαναδεί. Επειδή όμως τα πολλά λόγια είναι φτώχεια και επειδή περισσότεροι θα θέλουν να το δείτε στο νερό, πάμε στη θάλασσα να σας δείξουμε ακριβώς τι είναι αυτό το σκάφος το νέο και τι κάνει αυτό το σκάφος.
Λοιπόν, είδατε όλοι σας τι είναι αυτό το σκάφος και τι κάνουμε αυτά τα σκάφη, το νέο σκάφος της URCB. Όπως κάποιοι θα παρατηρήσατε στο βίντεο που είδατε στη θάλασσα με τα σκάφη, σας παρουσιάσαμε δύο σκάφη, το νέο R το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα, και σας παρουσιάσαμε και, να σας το δείξω κιόλας, και το νέο S, το οποίο ήταν και το σκάφος το οποίο δεν χειριζόταν ο Αντώνης. Η διαφορά του S με του R είναι ότι το S φοράει έναν πολύ πιο γρήγορο κινητήρα και ένα πολύ πιο μεγάλο speed controller. Αυτό μεταφράζεται ότι αυτό το σκαφάκι είναι λίγο πιο γρήγορο από το άλλο. Αυτή είναι η μοναδική διαφορά που έχουν. Προς το παρόν, αυτό που είναι διαθέσιμο και θα είναι διαθέσιμο από αύριο στην ελληνική αγορά είναι το R. Να σας πω λίγο για τα σκαφάκια, γιατί κάποιοι θα αναρωτιέστε αν τα σκαφάκια αυτά έχουν GPS, γιατί πολλοί θέλουν τα σκαφάκια του με GPS κτλ. Τα σκαφάκια αυτά συγκεκριμένα δεν έχουν GPS, προς το παρόν. Έχουν ένα άλλο όμως κομμάτι, το οποίο είναι πολύ γνωστό σε μερικούς χρήστες σκαφών στην ελληνική αγορά και στο ελληνικό ψάρεμα. Έχουν fail safe. Τι σημαίνει το fail safe? Σημαίνει ότι αν το σκάφος βγει εκτός εμβέλειας, σταματάει να δουλεύει ο κινητήρας του, κοκαλώνει δηλαδή, και δεν κάνει απαγκίστρωση. Με αυτόν τον τρόπο, ή τραβάμε το σκάφος μας πίσω με την πετονιά μας, ή η τηλεκατεύθυνσή μας, η οποία έχει τηλεμετρία και βλέπουμε ότι έχει ξεπεράσει την εμβέλειά της, με λίγο, αν σηκώσουμε τη τηλεκατεύθυνση πιο ψηλά, πιάνουμε το σήμα μας και φέρνουμε το σκαφάκι πίσω. Με αυτόν τον τρόπο το σκαφάκι μας είναι εξίσου ασφαλές όσο είναι, ας πούμε, και το GPS. Βέβαια GPS δεν είναι, αλλά είναι και αυτό μια πολύ καλή και πολύ χρήσιμη ασφάλεια το fail safe. Λοιπόν, αυτά τα σκαφάκια. Σχετικά με το νέο S, θα σας πω ότι το νέο S θα είναι διαθέσιμο στην ελληνική αγορά σε περίπου 2 μήνες και θα μπορείτε να τα δείτε και τα δύο σκαφάκια στην έκθεση η οποία θα πραγματοποιηθεί στις 6 Μαρτίου στην Boated Fishing στο Μαρούσι, όπου θα πάρουμε και μέρος. Θα δείτε και απλά να συνημερώσω ότι σύντομα, πολύ σύντομα από ό,τι έχω ενημερωθεί από τον Αντώνη Λαβουταρέλη, θα δείτε και από αυτόν ένα σχετικό βίντεο με τη χρήση του σκάφους, αλλά στη θάλασσα και στο ψάρεμα. Ελπίζω να σας άρεσε το νέο μοντέλο, να σας αρέσει. Για οποιαδήποτε απορία έχετε σχετικά με τα νέα μοντέλα μας, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας μέσω της ιστοσελίδας μας ή μέσω του email στην URCB και στο baitboa.gr. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.